Αφορμή της επίσκεψης είναι μια πρόσκληση που είχαμε εδώ και καιρό από την Συντηρητική Επιτροπή των Πειραίων Πολιτών, που δημιουργήθηκε προκειμένου να διεκδικήσει την ανέλκυση του ΣΥΔΑΕΜ μετά το ναυάγιο πριν από 3,5 περίπου χρόνια, 2,5 περίπου χρόνια. Εγώ προσωπικά ανακάλυψα ότι πέραν του ΣΥΔΑΕΜ υπάρχουν μια σειρά από προβλήματα που δεν άπτονται βεβαίως και του φυσικού περιβάλλοντος, αλλά προβλήματα τα οποία θα περίμενε κανείς να έχουν λυθεί, διότι εγώ τουλάχιστον έχω την αίσθηση ότι επισκέφτομαι ένα νησί που είναι η κορονίδα της τουριστικής ανάπτυξης στη χώρα. Ο μεγαλύτερος τουριστικός προορισμός, όχι μονάχα για την Ελλάδα, αλλά θα έλεγε κανείς ένας από τους μεγαλύτερους, από τους σημαντικότερους τουριστικούς προορισμούς στην Ευρώπη. Περίμενε κανείς ζητήματα που έχουν να κάνουν με άμεσες ανάγκες του νησιού, όπως η υγειονομική ταφή των απορριμμάτων ή το ζήτημα της ίδρυυσης, να είχαν λυθεί εδώ και δεκαετίες. Όμως, δυστυχώς διαπιστώσαμε ότι ζούμε σε μια χώρα που πέρα από ζητήματα που έχουν να κάνουν με την πολιτική βούληση των κυβερνώντων και με την κυριαρχία μιας αντίληψης που θέλει το κέρδος να είναι πάνω από όλα τα άλλα, και μια τρελή αντίληψη της ανάπτυξης που υποβαθμίζει την προοπτική της ισόρροπης ανάπτυξης και της βιώσιμης ανάπτυξης, πέρα από όλα αυτά υπάρχει και μια γραφειοκρατία απίστευτη. Συνειδητοποίησαμε λοιπόν ότι με βάση ένα προεδρικό διάταγμα του 1990 δεν μπορεί να χαρακτηριστεί χώρος υγειονομικής ταφής υπολοιμμάτων, όπως ορίζει πλέον η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία. Τουλάχιστον να υπάρχει η πρόνοια εκείνη και οι πολιτικές εκείνες που θα καθιστούν την τουριστική ανάπτυξη βιώσιμη, ισόρροπη και με προοπτικές που δεν θα εξαντλούνται στην επόμενη δεκαετία, 20ετία. Η Σαντορίνη είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, κατά τη δική μου εκτίμηση, για το πώς στρεβλά ακολουθήθηκαν πολιτικές ή δεν ακολουθήθηκαν πολιτικές. Δεν υπήρξαν πολιτικές και αφέθηκαν τα πράγματα στην τύχη τους. Και από αυτή την έννοια μπορεί εδώ να μην συναντάμε τα φαινόμενα που βλέπετε στη Ρόδο ή στην Κρήτη, τα οποία είναι ιδιαίτερα αποκρουστικά, και αναφέρομαι στα όλοι πλούσιες και τις βιομηχανικές τουριστικές μονάδες. Παρ' όλα αυτά, νομίζω ότι οι υποδομές για τους επαγγελματίες και οι παροχές που δίνονται από την πολιτεία είναι περιττές. Παρ' όλα αυτά, είναι αδιανόητο να υπάρχει τεράστιο θέμα με τα απορρίμματα σε ένα νησί που προσελκύει εκατοντάδες χιλιάδες τουρίστες ετησίως. Είναι αδιανόητο να υπάρχει πρόβλημα με το νερό και να κινδυνεύει ο υδροφόρος ορίζοντας της Σαντορίνης με αμφανισμό στα επόμενα χρόνια. Καθώς και το γεγονός ότι υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο που δυσκολεύει ιδιαίτερα την πολιτεία να αντιμετωπίσει ένα διαρκές εφιάλτη, όπως είναι το ότι εδώ και 900 και πλέον ημέρες το δικό της Σαντορίνης βρίσκεται το κουφάρι του ΣΥΔΑΕΜ. Νομίζω ότι αυτό που προέχει όλη την ώρα δεν είναι να κουβεντιάσουμε για τις συνθήκες του δυστυχήματος. Αλλά αυτή την ώρα πρέπει να κουβεντιάσουμε για την αναγκαιότητα να κινηθούν οι απαραίτητες διαδικασίες προκειμένου αυτός ο διαρκής εφιάλτης, αυτή η οικολογική βόμβα που βρίσκεται 150 μέτρα κάτω από την θάλασσα εδώ δίπλα, να ανελκυστεί προκειμένου να αντιμετωπιστεί. Αυτό το γεγονός όμως ότι είμαστε σήμερα τυχεροί δεν σημαίνει ότι θα είμαστε για όλο το επόμενο διάστημα. Υπό αυτή την έννοια, εγώ θεωρώ ότι είναι αδιανόητο να συζητάμε σήμερα για το ποιος έχει την ευθύνη. Όποιος και να έχει την ευθύνη, υπάρχει ένα σύνταγμα και στοιχειώδης υποχρέωση του κράτους, της πολιτείας, σε περίπτωση απειλής θαλάσσιας περιβαλλοντικής καταστροφής, είναι να επεμβαίνει. Με βάση το άρθρο 24 της Συντάγματος, υπάρχει μια ευρωπαϊκή νομοθεσία η οποία ορίζει το πλαίσιο αυτής της επέμβασης
Και με βάση βεβαίως το Σύνταγμα και την νομοθεσία και την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία και την αρχή του ορυπαίνων πληρώνει, η πλειοκτήτρια εταιρεία οφείλει και θα υποστεί τις απαραίτητες εκείνες κυρώσεις. Δηλαδή, η δική μας εκτίμηση είναι ότι πρέπει να αναλάβει το κόστος της ανέλκυσης σε πρώτη φάση η πολιτεία και ακολούθως να διεκδικήσει τα χρήματα αυτά από την πλειοκτήτρια εταιρεία. Βλέπουμε εδώ και 3 χρόνια να υπάρχει ένα γαϊτανάκι υπερφυγών και μια προσπάθεια καθένας να αποφύγει τις δικές του ευθύνες. Είπα και πιο πριν, είναι δεδομένο ότι μέχρι στιγμής δεν έχουμε ευτυχώς υποστεί μια ρήπανση εκτεταμένη. Παρ' όλα αυτά, και τώρα, αν κοιτάξει κανείς κάτω θα δει κοιλίδες, εντός βεβαίως του ορίου του θαλασσοφράγματος, αλλά θα δει κοιλίδες. Οι μόνοι δυστυχώς που ασχολούνται, κινητοποιούνται και προσπαθούν να ενεργοποιήσουν την πολιτεία είναι κάτι που στηρίζει. Το προηγούμενο διάστημα γίνανε προσπάθειες παρέμβασης στα αρμόδια υπουργεία, ερωτήσεις στο Εθνικό Κοινοβούλιο και στο Ευρωπαϊκό. Ο Δημήτρης Παπαδημούλης, ο Ευρωβουλευτής, είχε καταθέσει πάνω από τις 4 ερωτήσεις. Από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο είναι προφανές ότι υποδεικνύεται ο ορθός δρόμος, αυτά περίπου που είπα πιο πριν, αλλά από την πλευρά της ελληνικής πολιτείας υπάρχει αδράνεια. Ελπίζουμε ότι η είδηση της σύστασης του Υπουργείου Περιβάλλοντος, των νεοσυσταθέν Υπουργείου Περιβάλλοντος, δεν θα είναι τύπης Υπουργείου Περιβάλλοντος, αλλά θα ασχοληθεί με τα πραγματικά περιβαλλοντικά προβλήματα της χώρας. Και σε όποια γωνιά και αν περπατήσεις αυτής της χώρας, βλέπεις περιβαλλοντικές πληγές. Ακόμα και σε αυτό το πανέμορφο τόπο που λέγεται Θεσσαλονίκη. Βλέπεις πολλές περιβαλλοντικές πληγές. Από την αναρχικιστική ανάπτυξη, τα σκουπίδια, το νερό, έως αυτό το πολύ σημαντικό θέμα που έχει προκύψει τα τελευταία 2 χρόνια. Εγώ το επόμενο διάστημα θα συναντηθώ, την Παρασκευή θα συναντηθώ με τον Υπουργό Περιβάλλοντος. Ένα από τα θέματα συζήτησης θα είναι και η εμπειρία μου από την επίσκεψη Σαντορίνου. Και για το Συντάεμον, αλλά και για το θέμα της χωροθέτησης κοιτή, όπως το βλέπει η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, ενώ ορογενομική σταθμή πολυμάτων και όχι απολυμάτων, αλλά βεβαίως και το ζήτημα της απαλάτωσης του νερού. Νομίζω ότι αυτό που έχει ιδιαίτερη σημασία, πέρα από την αδράνεια των αρχών, της κεντρικής διοίκησης, πολλές φορές όμως και της τοπικής αυτοδιοίκησης που έχει ευθύνες, πέρα από το στρεβλό θεσμικό πλαίσιο στη χώρα που δυστυχώς είναι περισσότερο ετεροδιοίκηση αυτό που έχουμε και όχι αυτοδιοίκηση, με την έννοια ότι δεν έχει ούτε τις αρμοδιότητες, κυρίως όμως δεν έχει τους πόρους για να προχωρήσει στην εφαρμογή άμεσα υλοποιήσιμων πολιτικών. Πέρα από την γραφειοκρατία, τις τρευλώσεις, ένα ζήτημα που κατά τη γνώμη μου έχει ιδιαίτερη σημασία είναι να αλλάξει τη συνείδηση των πολιτών για την ποιότητα ζωής και για τον τρόπο της ανάπτυξης και για το μοντέλο της ανάπτυξης. Και γνωρίζω ότι μιλώ σε μια περιοχή τουριστικής ανάπτυξης, μια περιοχή όπου τα όσα στρεβλά υπάρχουν δεν είναι μονάχα αποτέλεσμα των στρεβλών πολιτικών από την κεντρική διοίκηση και την αυτοδιοίκηση, είναι αποτέλεσμα και του στρεβλού μοντέλου ανάπτυξης που υπηρετήθηκε η περιοχή. Το λέω αυτό, ξέρω ότι θα γίνω κακός, δεν πειράζει, όμως είναι ένα έναυσμα για να ανοίξει συζήτηση. Τα τελευταία χρόνια όμως στη χώρα μας αυτή η αντίληψη αρχίζει και αλλάζει σιγά σιγά. Δεν έχει αλλάξει ακόμα η πολιτεία στάση και κατεύθυνση στα προβλήματα. Οι ίδιοι οι πολίτες όμως ενεργοποιούνται, συνειδητοποιούν ότι πρέπει να αλλάξουμε μοντέλο ανάπτυξης, συνειδητοποιούν ότι αυτό το μοντέλο που υπηρετούμε μπορεί να έχει πρόσχερα κέρδη ενδεχομένως για κάποιους λίγους, αλλά στο βάθος του χρόνου είναι ένα μοντέλο το οποίο είναι απειλητικό για εμάς τους ίδιους που το ακολουθούμε. Αυτό είναι κατά τη γνώμη το πρώτο βήμα. Η συνειδητοποίηση των πολιτών, των φορέων, ότι πρέπει να ακολουθήσουμε μια άλλη πολιτική για την προστασία του περιβάλλοντος, για τη βιώσιμη και ισόρροπη ανάπτυξη. Από εκεί και πέρα, βεβαίως αυτό δεν αρκεί, χρειάζονται συντονισμένες πιέσεις προς την πολιτεία και την αυτοδιοίκηση και την κεντρική διοίκηση για να εφαρμοστούν πολιτικές που θα αλλάξουν